Maradona. C'è Careca che si fa vedere al centro dell'area, ancora Careca, l'intervento falloso sui piedi di Mitoglu e il calcio di rigore concesso da Schmidhuber. È stato velocissimo Careca nel movimento di torsione in area per liberarsi verso il tiro e ha in pratica costretto Mitoglu all'intervento affannoso che rivediamo. La forbice sulle gambe di Careca, il calcio di rigore indiscutibile che al 13° minuto scoccato, il 14° minuto iniziato, il Napoli si appresta a battere con Maradona. Ora è contro Ghiziudis, Diego Armando Maradona. Ghiziudis da una parte, pallone dall'altra, 1-0 per il Napoli al 14° minuto che sta per scadere adesso, 13:50. Napoli in vantaggio meritatamente. Poteva forse ottenere qualcosa di più anche prima, soprattutto in apertura di ripresa in 2 o 3 circostanze. È passato su calcio di rigore giustamente concesso per atterramento di Careca da parte di Mitoglu e trasformato da Diego Armando Maradona. Το γήπεδο, επαναλαμβάνω, γέμισε εδώ και 2,5 ώρες. Σας δίνω τις συνθέσεις. Είναι πάνω από 45.000. Τώρα πώς μπήκανε κανείς δεν ξέρει αυτοί και πώς χώρισαν. Μαραντόνα. Μπαλιά στο κενό χώρο για τον Καρέκα. Και είναι το 1-0. Αν θέλετε το 0-1. Μία γρήγορη αντεπίθεση. Θα λέγαμε ότι ευνηδιάστηκε όλος ο κόσμος. Όχι μόνο η άμυνα του ΠΑΟΚ. Διότι με 2 μπαλιές ο Φούζι από τα αριστερά έδωσε στο Μαραντόνα. Ο Μαραντόνα έδωσε τον κενό χώρο. Ο Φερνάντο. Να η κεφαλιά και ισοφάριση από το Σκαρτάδο. Ισοφάριση από το Σκαρτάδο. Στο 17ο κόρνερ που κερδίζει ο ΠΑΟΚ, ο Γιώργος Καρτάδος πηδάει μαζί με το Σκολ. Έχει ακινητοποιηθεί άμυνα της Νάπολη. Στο 64 γίνεται το 1-1 με τον Γιώργο Σκαρτάδο. Diego, il pareggio di qualifica, ma quante partite hai giocato tu nel mondo in questo clima, in questo modo? Ma ho giocato tantissimo, però non come queste partite che non si poteva prendere il ritmo mai, anche per loro che potevano fare di più, era una partita strana. Και είναι το 1-0. Φιλιά από τον Γιώργο Κωστίκο προς τους φιλάθλους, αλλά και πολλά φιλιά των φιλάθλων προς τον Γιώργο Κωστίκο. Κλάους Άουγκεντάλερ. Ο ΠΑΟΚ. Ποιος Έλληνας φιλάθλος δεν θα το θέλει αυτό το πράγμα. Άουγκεντάλερ, τέτα-τέτ με τον Βλάντεμ Φορτούλα. Αποκρούει! Επανάληψη, λέει ο διαιτητής. Έχουμε δει και χειρότερα πράγματα. Γιατί έγινε επανάληψη? Αγκεντάλερ και πάλι αυτή τη φορά. Πάλι. Κοντράστ, νέα πληροφορία από τη Λισαβόνα. Ο Ολυμπιακός δέχτηκε και δεύτερο γκολ από το Διαμαντίνο. Ελπίδες εδώ. 2 φορές θα πέφτουν στο Φορτούλα. Στην τρίτη, πας περιπτώσει να μην πούμε τίποτα άλλο. Χρήστος Δημόπουλος με το αριστερό πόδι, η μπάλα στα δίκτυα. Αριστερά η μπάλα, δεξιά Παφ. 2-1. Γιάννης και αποκρούει. Αυτή τη φορά το πέναλτι χάθηκε. Δεν μπορεί ο διαιτητής να διατάξει επανάληψη. Απέκρουσε ο Φορτούλα. Είναι εκπληκτική η βραδιά για τον Πλάτο Φορτούλα, κυρίες και κύριοι. Συνεχίζει να είναι ο κολοσσός που ήταν στα 120 λεπτά, που όλοι τον θαυμάσαμε εδώ. Συνεχίζει και στα πέναλτι, στις μεγάλες φάσεις, στις μεγάλες στιγμές.
Και γίνεται το 3-1. Ο ΠΑΟΚ πολύ κοντά στην πρόκριση. Ο ΠΑΟΚ πολύ κοντά στο να βγάλει έξω την περίφημη Bayern του Μονάκου. Ο νεαρός Βασιλάκος, ίσως την πιο μεγάλη της καραστούκια από το κουλούριο ΠΑΟΚ. Αλλά θα πρέπει να κινήθηκε βέβαια. Βέβαια, δεν κινείται μόνο ο Φορτούλα. Κινήθηκε και ο ΠΑΟΚ. Τελικά έχουμε αγώνα, έχουμε πέναλτι, έχουμε παράταση. Όλα αυτά είναι για πολύ γερά νεύρα. Βασιλάκος αυτή τη φορά σημαδεύει σωστά. 4-2 για τον ΠΑΟΚ. Κινήθηκε ο ΠΑΟΚ. Θα το δούμε στο replay. Ο Δαμανάκης χτυπιέται. Ο διαιτητής όμως δεν λέει τίποτα. Δεν διατάσσει επανάληψη. Το είδατε, το βλέπουμε και αυτό. Ο Ζαν Μαρί Παπ, ο 11ος παίκτης, στα 11 μέτρα κόντρα στον άλλο goalkeeper. Και η μπάλα είναι στα δίκτυα, η Bayern παίρνει την πρόκληση. Λοιπόν, παλικάρια, τα έχουμε πει στο ξενοδοχείο για αρκετή ώρα. Είστε καλύτεροι, άντε πάμε. Ο Χριστός και η Παναγία Μαΐς πεθαμένα να πάτε τους κερδίστε. Άιντε! Στον Καπετανόπουλο. Και αυτός για τον Φραντζέσκο. Ο Φραντζέσκο στο σούτ, ο Σίμαν είναι και πάλι στην αγγλική εστία. Ο Σίμαν όμως δείχνει μια αξιοθαύμαστη ετοιμότητα. Ο Ζαφυρίου τώρα. Πέρασε και είναι, ναι, το γκολ. Το 1-0 για τον ΠΑΟΚ από τον Κώστα Φραντζέσκο. Και δείτε τους πανηγυρισμούς. Λέγαμε για λίγο πριν για τον Φραντζέσκο, το 1-0 στο 61ο λεπτό. Ευθυριάστηκε η άμυνα της Arsenal και νομίζω ότι η εικόνα μιλάει μόνη της. ΠΑΟΚ Arsenal 1-0. Το γκολ ο Κώστας Φραντζέσκος. 61ο λεπτό. Παραλήρημα στις εξέδρες. Ο ΠΑΟΚ που συνοδεύει αυτή την πολύ καλή εμφάνισή του με ένα γκολ. Ο Φραντζέσκος και ο Αρσέν Βενγκέρ, ο προπονητής της Arsenal. Λογικό είναι να είναι προβληματισμένος από την εξέλιξη που έχει πάρει το παιχνίδι. Ξέσπασμα στις εξέδρες, δείτε εδώ πάλι. Από την πάσα του Ζαφυρίου βγήκε ο Φραντζέσκος και από το ύψος του πέναλτι με το αριστερό σούτ έκανε το 1-0. Το γκολ του ΠΑΟΚ. Άλλη μια φορά από τον Φραντζέσκο. Βρίζας, για να δούμε. Βρίζας, το σούτ του Βρίζα. Ο ΠΑΟΚ πετυχαίνει τον γκολ. 1-1, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο Βρίζας πετυχαίνει το 1-1 και ο ΠΑΟΚ προκρίνεται στην επόμενη φάση. Δεν μπορεί να δεχθεί ο ΠΑΟΚ 2 γκολ πια στα 2 λεπτά που απομένουν. Ο Ζήσης Βρίζας κράτησε την μπάλα, στάθηκε όρθιος απέναντι από τον Σίμαν και πετυχαίνει το 1-1 στο 87ο λεπτό. Σε όλη τη διάρκεια των 90 λεπτών. Ακούγεται το τριπλό σφύριγμα από τον Μισελ Πυρό. Ο ΠΑΟΚ παίρνει μια πολύ μεγάλη πρόκριση απέναντι στην Arsenal. Βλέπετε πως πανηγυρίζουν και οι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ αλλά και οι φίλοι του που βρέθηκαν στις κερκίδες του Χάιμπουρι για αυτό το παιχνίδι. Στη διάρκεια του δεύτερου ημιχρόνου τη δυνατότητα να βγει μπροστά με τον Σαλπικίδη. Η πάσα για τον Ήβιτς, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, γκολ! 1-1 στο 72 με τον Βλάταν Ήβιτς. Ο Φάντερβιλ κάνει το λάθος, ο Σαλπικίδης να δούμε, πλασάρει η μπάλα, περνάει τη γραμμή, νομίζω είναι γκολ. Ο βοηθός όμως στέκεται. Λένε ο ΠΑΟΚ ο οποίος έφτασε πάρα πολύ κοντά στο να σκοράρει με τον Σαλπιγίδη από αυτό το λάθος. Παολεκτελέστηκε ο Βιερίνια, γκολ! Γκολ στο 16-1-0 με τον Βιερίνια. Η κομπίνα που σας λέγαμε και νωρίτερα δεν του βγήκε στην προηγούμενη φάση, του βγήκε εδώ. Άγαλμα ο Στεκέλε που την μπάλα στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ προηγείται 1-0 και βλέπετε τι συμβαίνει στις κερκίδες της Τούμπας.
Ο ΠΑΟΚ ξεκινάει ιδανικά το παιχνίδι με τον γκολ από τον Βιερίνια στο 16ο λεπτό. Δείτε το ξανά. Από το φάουλ του Σορλέν στο πρώτο δοκάρι ο Βιερίνια προλαβαίνει αυτό το τσακ με το κεφάλι, την μπάλα στα δίχτυα. Ιδανικό ξεκίνημα, επαναλαμβάνω, για τον ΠΑΟΚ με τον γκολ του Βιερίνια στο 16ο λεπτό. Εδώ βλέπετε και ξαναβλέπετε τον γκολ του Βιερίνια, με το οποίο ο ΠΑΟΚ μπαίνει μπροστά στο σκορ και βάζει ακόμη μεγαλύτερα προβλήματα στον Άγιαξ. Με κίνηση ο Ντε Γιόνγκ, ο οποίος δεν μπορεί να κερδίσει την κεφαλιά. Ο Σουάρες επικίνδυνα γκολ. Βρίσκει τον τρόπο για να σουτάρει, να σκοράρει και να κάνει το 1-1 στο ξεκίνημα που ήταν η κλάση του Ρουμανού. Σε αυτή τη φάση εδώ βλέπετε πολύ κακή η συνεννοικοβληθή. Ο Σουάρες και πάλι επικίνδυνα στην περιοχή του ΠΑΟΚ και γκολ. Κακή αντίδραση εδώ από τον Τσιρίλο. Ο Σουάρες που πέτυχε πριν από λίγο το 1-1, εδώ δίνει την assist στον Ντε Γιόνγκ που και αυτό. Ο Λίτκρεν είναι που θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Δυνατά η μπάλα στα δίκτυα. 3-1 για τους Ολλανδούς. Για τον ΠΑΟΚ πια τα πράγματα γίνονται. Βρίσκονται σε αυτόν, ενώ ο Γιόλ έχει σηκώσει 3 για ζέσταμα. Να δούμε τη φάση και να σου πω. Ο Σορλέν γυρίζει γκολ από τον Σαλπικίδη. Ο χορός των τερμάτων στο δεύτερο ημίχρονο συνεχίζεται. Στο 56 ο ΠΑΟΚ μειώνει σε 3-2 με τον Σαλπικίδη. Του Europa League πριν από τους ομίλους για να διεκδικήσει από εκεί το εισιτήριο. Σαλπικίδη στο Στεκέλεμπουργκ, γκολ από τον Ήβιτς. 3-3, τίποτα δεν έχει τελειώσει. Ο Ήβιτς ό,τι δεν πέτυχε στο 77, ό,τι δεν πέτυχε στο 82, στο 77 με το πέναλτι, στο 82 με το σούτ, το πετυχαίνει τώρα. Ο χρόνος που μένει είναι περίπου 2 λεπτά και ο ΠΑΟΚ είναι ζωντανός, είναι ακόμη ζωντανός. Τελικά ποτέ μη λες ποτέ. Ποτέ μη βιάζεσαι να μιλήσεις στο ποδόσφαιρο. Εδώ ξανά προσπάθεια του Σαλπικίδη και ο Ήβιτς που κάνει το γκολ, κάνει το 3-3. Πάω τώρα από τον Ήβιτς. Τέταρτο λεπτό των καθυστερήσεων. Εδώ ο Σουάρες, ο οποίος δεν δέχεται αυτά που του λέει ο Γιόλ και φεύγει και βλέπετε την αντίδραση του Γιόλ πως τον σπρώχνει εκνευρισμένος. Και εδώ βλέπετε και την αντίδραση του Σουάρες. Τώρα από τους Ολλανδούς και αυτή τη φορά το τελευταίο σφύριγμα από τον Καρμπάγιο. Τελικό αποτέλεσμα 3-3. Ο ΠΑΟΚ με τον Άγιαξ, ο ΠΑΟΚ ο οποίος μένει εκτός συνέχειας του Champions League, αλλά χειροκροτείται από όλους τους φίλους του, από όλη την Τούμπα. Όλοι οι φίλοι του ΠΑΟΚ είναι όρθιοι και χειροκροτούν, αναγνωρίζοντας την προσπάθεια, αναγνωρίζοντας το γεγονός ότι ο ΠΑΟΚ από τα δικά του λάθη μένει εκτός συνέχειας του Champions League. Το πλάγιο, αλλά στην πλάτη του Τζανέρ. Άγιο εκτέλεσε αμέσως όμως αιτή για τον Βιτόλο και πάλι Βινίσιος, η σέντρα, η μπάλα στο Βιερίνια, γκολ! 1-0 στο 19. Παίρνει την απόκρουση ο Πορτογάλος και με το σουτ στην κίνηση με δύναμη δεν αφήνει κανένα περιθώριο στο Βολκάνο. ΠΑΟΚ ξεκινάει ιδανικά με αυτό το γκολ από το Βιερίνια στο 19. Εδώ οι πανηγυρισμοί των παικτών του ΠΑΟΚ για τον γκολ που βλέπετε ξανά από τη σέντρα του Μπουσαϊντή. Η απόκρουση, η μπάλα φτάνει στον Βιερίνια, το σκέφτεται ούτε στιγμή, σουτάρει όπως του έρχεται η μπάλα και τη στέλνει στη γωνία με δύναμη, στη γωνία του Βολκάν. Δεν έχει κανένα περιθώριο για να αντιδράσει. 1-0. Έκοψε ο Κοντρέρας, το σούτ του Εμρέ, μπάλα στα δίκτυα. Μουσλίμοβιτς σε θέση offside, ο Βιερίνια ταλαιπωρεί τον Σελτσούκ, απορεί με τον Ταλιοβέντο που καθυστερεί να σφυρίξει. Εδώ θα μπορούσε να δείξει και την κίτρινη κάρτα ο διαιτητής τον Σελτσούκ. Μόνος παίκτης που μπορεί να ανάψει λίγο το φως στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ, αλλά ψάχνει για συμπαραστάτες απόψε το Σουντρού Σαράτσογλου. Κερδίζει και την κεφαλιά. Για να δούμε τον Μουσλίμοβιτς. Πρέπει να αντέξει το μαρκάρισμα. Κάνει το γκολ. Είναι το 1-1. Ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει στο 102ο λεπτό.
Να ο συμπαραστάτης που έψαχνε ο Βιερίνια, ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς. Μου δείτε τι απόσταση καλύπτει για να τρέξει να πανηγυρίσει εκεί όπου βρίσκονται οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Νάτος ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς και ο τρόπος που διαλέγει για να πανηγυρίσει. Λοιπόν, το σκορ άνοιξε για τον ΠΑΟΚ πολύ νωρίς ο Σαλπικίδης, μόλις το 6ο λεπτό, η σέντρα του Γεωργιάδη, σκαστή κεφαλιά από τον Δημήτρη Σαλπικίδη. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Γεωργιάδη, δεύτερη σέντρα που έβγαλε, δεύτερο γκολ σε συμπαίκτη του. Αθανασιάδης, ωραίο πλασέ, 2-0 στο 14. Εδώ είναι η λανθασμένη υπόδειξη του διαιτητή που χρεώνει με χέρι τον Σταφυλίδη και τον αποβάλλει. Θα δείτε όμως ότι στο replay δεν υπάρχει χέρι, η μπάλα βρίσκει στο σώμα του. Εσείς πώς γνωρίζετε καλύτερα από εμάς το κλίμα που επικρατεί? Σας λέω ότι θα είναι εκκλησία το γήπεδο. Το ντέρμπι ΠΑΟΚ και Ολυμπιακού στιγματίστηκε από σοβαρά επεισόδια. Οι οπαδοί του δικεφάλου του Βορρά εισβάλλουν στον αγωνιστικό χώρο και κυνηγούν τους παίκτες των Ερυθρολεύκων. Σας λέω ότι θα είναι εκκλησία το γήπεδο. Η περιοχή της Τούμπας μετατράπηκε σε λωρίδα της Γάζας. Σας λέω ότι θα είναι εκκλησία το γήπεδο. Ένα τράβα. Έχω τρέλα. Μες στο μυαλό. ΠΑΟΚ εσύ. ΠΑΟΚ δεν είσαι? Δεν φαίνομαι. Όχι, ναι. ΠΑΟΚ εσύ. Στους φιλάθλους του ΠΑΟΚ. Ποιο τραγούδι θα ήταν αυτό? Δημήτρη μου, είσαι τρελός. Sex. Bad sex. Bad sex. Bad sex. Μέσα στη Θεσσαλονίκη και σ' όλη την Ελλάδα ένα είναι το έμβλημα και μία η ομάδα. Αεταία αστρόμαυρε με τη βαριά φανέλα. Σεβασμός του ΠΑΟΚ, το λαό πουλάμε τρέλα. Ξέρουν το όνομά σου, τρέμει όλη η γη όταν ανοίξεις τα φτερά σου. Η πόλη όλη γέμισε απ' τα ετόπουλά σου. Σε κάθε δυσκολία ο λαός είναι κοντά σου. Πάλι θα στηρίξουμε την οικογένειά μας πάλι. Σε μουστάρδες και στους από κάτω φέρνουμε σάλι. Και για άλλη μια φορά η Τούμπα ο ναός είναι καζάνι. Οι τιμένοι φεύγουν από εδώ διάφοροι Λουκιάνοι. Αν μας υποτιμάτε γκολ και ξύλο θα φάτε. Είμαστε κρίκος ενωμένος, προσπαθείτε δεν τον σπάτε. Στις φλέβες όλο ενώ κιλά αστρόμαυρο αίμα. Δικέφαλε αρρώστησα, κάνω τα πάντα για σένα. Πάντα και παντού τα σπάμε. Ζούμε για εσένα, τα μυαλά μας πονάνε. Σε τίποτα να μην φοβάσαι. ΠΑΟΚ πάνω απ' όλα και τα υπόλοιπα άσε. Πάντα και παντού τα σπάμε. Ζούμε για εσένα, τα μυαλά μας πονάνε. ΠΑΟΚ, είσαι τίποτα να μην φοβάσαι. ΠΑΟΚ πάνω απ' όλα και τα υπόλοιπα άσε. Τα κάναμε όλα που κάνα στην αλαμάνα. Μας βλέπανε και τρέχανε, χεστήκαν, άλλαζαν πάνω. Λαμόγια πήγαν να σε καταστρέψουν, μα δεν μπόρεσαν να τύχησαν γιατί δεν ξέρανε σε τι ομάδα πέσαν. Αυτούς να λένε ιστορίες για μας. Πελάτη έλα μες στην Τούμπα 4 να φας. Τα πούλμαν φορτωμένα με ΠΑΟΚια τρελαμένα. Άλλοι με αεροπλάνα σκάνε μύτη και με τρένα. ΠΑΟΚ το ναρκωτικό μας, ΠΑΟΚ θρησκεία. Αλλεργική στη Σούπερ 3. Ασπρόμαυρη λατρεία, πιο τρελή κι απ' τους τρελούς. Δεν κάνουμε αστεία, δεν φοβόμαστε κανέναν ούτε την αστυνομία. Το αφεντικό του Βορρά με τα φτερά προκαλεί συγκίνηση. Μαζί και σάματα ΠΑΟΚ είσαι και ας μη σταυρώσεις κομμενά ποτέ. Πάνω απ' όλα η οικογένεια ρετσίνα χαβαλέ. Πάντα και παντού τα σπάμε. Ζούμε για εσένα, τα μυαλά μας πονάνε. Σε τίποτα να μην φοβάσαι. ΠΑΟΚ πάνω απ' όλα και τα υπόλοιπα άσε. Πάντα και παντού τα σπάμε. Ζούμε για εσένα, τα μυαλά μας πονάνε. Σε τίποτα να μην φοβάσαι. ΠΑΟΚ πάνω απ' όλα και τα υπόλοιπα άσε.
δίνει διαστάσεις τριάμβου στην νίκη του. Στο 85. 5 λεπτά πριν τελειώσει ο τελικός, νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ καθαρίζει το παιχνίδι.